Το drone που πετάει σε απόσταση έως και 20 χιλιόμετρων και σας ακολουθεί αυτόματα, διατίθεται επιτέλους προς πώληση σε πρωτοφανή τιμή. Αυτό το φανταστικό γερμανικό drone είναι συγκρίσιμο με τα στρατιωτικά drone όσον αφορά την αποτελεσματικότητα, την ευκολία χρήσης και την απόσταση πτήσης. Μόνο σήμερα μπορείτε να το βρείτε με έκπτωση 70% στον παρακάτω ιστότοπο. Κάντε κλικ στο «Ανακαλύψτε περισσότερα» για να επωφεληθείτε από την περιορισμένη προσφορά που λήγει σήμερα.